Με χώρισε και μετά γύρισε παρακαλώντας. Στείλε αυτό το βίντεο στη φίλη που πρέπει να το δει. Τα είδη χωρισμών σε αυτή τη ζωή είναι πολλά και αρκετά βάναυσα. Ειδικότερα αν είσαι από τη μεριά του χωρισμένου, ο οποίος δεν ήθελε να χωρίσει. Είχε λίγο πιο εξειδανικευμένα στο κεφάλι του. Και γενικά ο χωρισμός σε βρήκε προεκπλήξεως. Μπα να είσαι και ο πιο σταθερός και δομημένος άνθρωπος του κόσμου. Άπαξ και σε παρατήσουν στα κρύα του λούτρου, ο πόνος και το συναισθηματικό βάρος σε κάθε ηλικία είναι ίδιος. Ένα πράγμα όμως το οποίο δεν πρέπει να ξεχάσεις και πρέπει να θυμάσαι από εμένα, που αντικειμενικά βίωσα έναν από τους πιο επικούς χωρισμούς, είναι ότι όλοι γυρνάνε. Και όχι απλά γυρνάνε, γυρνάνε όταν δεν τους έχεις ανάγκη, γυρνάνε παρακαλώντας γονιπετής, σαν να μην έχει γίνει τίποτα, σαν να μην σε πλήγωσαν, να μην σε στεναχώρησαν, αλλά όλοι γυρνάνε. Με όσο πιο εκοφαντικό θόρυβο έφυγαν από τη ζωή σου όταν σε παράτησαν, με τόσο πιο ήσυχο και ύπουλο επιστρέφουνε. Ναι, όλοι επιστρέφουνε, ακόμα και αν σου φαίνεται αδύνατο, ειδικά τώρα, αν έχει έρθει μόλις ο χωρισμός. Γυρνάνε είτε γιατί το μετάνιωσαν, είτε γιατί δεν κατάφεραν να σε αντικαταστήσουν, σπανιότερα γιατί κατάλαβαν το λάθος τους, ή απλώς γυρνάνε για να δει το σύμπαν αν ακόμα είσαι χαζός και επιρρεπής στα ίδια λάθη. Εσύ τώρα από την άλλη, που ενδεχομένως έχεις πονέσει, έχεις κάνει μια στοιχειώδη ενδοσκόπηση και θεωρητικά έχεις βάλει μυαλό, κάτσε πίσω, μην κάνεις τίποτα και απλά παρατήρησέ τους. Παρατήρησε τις πράξεις τους, τις κινήσεις τους. Δεν υπάρχει πιο απολαυστικό πράγμα από το να τους βλέπεις να κάνουν τους κλόουν. Και τώρα το πιο κομβικό σημείο. Βάλε τεστ. Προσπάθησε από αυτά να εξάγει συμπέρασμα. Αν είναι ίδιοι με πριν, αν τύχει και παρατηρήσεις ότι σου λένε τις ίδιες που είπες, είναι οι ίδιοι άνθρωποι με τις ίδιες απόψεις, οι ίδιοι πιστεύω και τις ίδιες αντιδράσεις, τρέχα όσο προλαβαίνεις να σωθείς. Πιθανότατα ζήλεψαν τη λάμψη σου, ίσως να είναι και λίγο ονάρκηση και δεν μπορούν να διαχειριστούν ότι δεν έχουν πια την προσοχή σου. Και τσουπ, ήρθαν να ελέγξουν αν η μπογιά τους μετράει ακόμη. Εκεί είναι η απόλυτη και μαγική στιγμή σου. Γύρωσέ τους και εξαφανίσου. Το χωριό μου το λέμε ghosting και δεν αξίζει σε κανέναν άνθρωπο πέρα από τον τοξικό σου πρώην. Ξέρω, ακούστηκα κακιά, αλλά δεν υπάρχει καλύτερη εκδίκηση σε αυτόν εδώ τον κόσμο από το να πετάξεις στα σκουπίδια το σκουπίδι των πρώην σου. Ακολουθήστε με για περισσότερα και στείλε αυτό το βίντεο στη φίλη που χρειάζεται να το δει. Δεν είσαι μόνη φιλενάδα, είμαστε πολλές.